Κυρίες και κύριοι, φίλες και φίλοι, καλησπέρα. Απόψε είναι Δευτέρα, 29 Ιουλίου του 2024. Επιστρέψαμε στην έδρα μας από την Αλεξανδρούπολη. Μια καταπληκτική εκδήλωση. Πιστεύω ότι ο ΧΑΚ έχει έρθει σε επαφή με την εταιρεία που βιντεοσκόπησε την εκδήλωση. Θα την δείτε ολόκληρη στο σύνολό της. Εγώ έκανα μια αναφορά στη χθεσινή εκπομπή και είπα αυτά που διημήφθησαν στην εκδήλωση του Σαββάτου και αναφέρθηκα στον πτέραρχο Τζογάνη. Είπα, μπορείτε να ανατρέξετε και να δείτε, ότι αποκάλυψε ο κύριος, ο στρατηγός, ο κύριος Γαλινός, ότι 2 από τα αεροσκάφη που είχαν προγραμματιστεί, το ένα δεν πέταξε καθόλου επικαλούμενο πέρας της ώρας που είχε δοθεί για την επιχείρηση, και το άλλο προσγειώθηκε αντί στην Κύπρο, στη Ρόδο. Επειδή ζήτησαν από κάτω ο κόσμος ποιος είναι αυτός που το πήγε στη Ρόδο, ο κύριος Γαλινός είπε ότι είναι ο Τζογάνης. Τελικά ένας φίλος από εδώ μου είπε ότι ο Τζογάνης δεν ήταν αυτός που πέταξε στη Ρόδο, άλλος ήταν, ότι ο Τζογάνης ήταν χειριστής στο αεροσκάφος, το οποίο δεν πέταξε, και αναφέρει κάποια, ήταν το μόνο που δεν πέταξε και έμεινε στο αεροδρόμιο στην Κρήτη. Αναφέρει κάποιες, ότι πήγαν κάποιοι και το είπαν μην πετάς γιατί έχει σταματήσει η επιχείρηση, κάτι τέτοιο. Εν πάση περιπτώσει, επαναλαμβάνω, ποτέ δεν έχω μιλήσει για αυτό το θέμα γιατί δεν το ξέρω. Μετέφερα αυτά που είπε ο στρατηγός, τον οποίο εμπιστεύομαι. Πιθανόν και αυτός να ήθελε να πει ότι ο Τζογάνης ήταν σε αυτό που δεν πέταξε. Εν πάση περιπτώσει, για την αποκατάσταση της αλήθειας μου στείλε ο άνθρωπος, δεν έχει το όνομά του, έχει μια email έστειλε, Φίλιπ Ναβ, και μου στείλε και ένα βιβλίο που έχει γραφεί για το θέμα, να πούμε και ποιο βιβλίο. Είναι το βιβλίο «Ελληνικά φτερά στην Κύπρο 1974», συγγραφέας είναι ο πτέραρχος συναποστρατέα Γεώργιος Μίτσενας, ο οποίος ήταν κυβερνήτης στο Νίκη 11, που για να γράψει ο άνθρωπος πήγε και επέστρεψε επιτυχώς. Και σε αυτό το βιβλίο αναφέρεται ότι ο Τζογάνης ήταν αυτός που δεν πέταξε με το αεροσκάφος του για την Κύπρο, κυβερνήτης του Νίκη 16. Ενώ αυτός, λέει, που πήγε τελικώς στη Ρόδο με τη δικαιολογία μηχανικής βλάβης ήταν το Νίκη 13 του κυβερνήτη, με κυβερνήτη τον Νικολάου, ο οποίος ήταν τότε και διοικητής της Μοίρας. Αυτά για την αποκατάσταση. Δεν ξέρω τώρα κατά πόσον η αποκατάσταση αυτή, σωστό είναι να λέγουν τα πράγματα με το όνομά τους, ότι ο Τζογάνης δεν πήγε στη Ρόδο, αλλά δεν πέταξε και από την Κρήτη. Οι δε δικαιολογίες που αναφέρει μέσα ο Μίτσενας, τις διάβασα, κρίνονται, σημασία έχει ότι δεν πέταξε. Ότι όλοι οι άλλοι πέταξαν, ο ένας που πέταξε προσγειώθηκε στη Ρόδο και όλοι οι άλλοι πέταξαν, κάποιοι σκοτώθηκαν, κάποιοι προσπάθησαν να μείνουν πιστοί στον όρκο τους. Ο Τζογάνης δεν ξέρω αν έμεινε πιστός στον όρκο του, πάντως δεν πέταξε στην Κύπρο. Πέταξαν οι άλλοι και δεν πέταξε αυτός. Τι δικαιολογία να βρούμε? Και πέταξαν άλλοι αυτοί που ήταν πίσω από αυτόν. Έτσι το λέει και το βιβλίο. Τι δικαιολογία? Δεν ξέρω. Πάντως, ούτως ή άλλως, ένας άνθρωπος που δεν πέταξε έγινε αρχηγός ΓΕΑ και αρχηγός ΓΕΘΑ. Ένας άλλος, ο κύριος Αντωνακόπουλος, του οποίου η πυροβολαρχία δεν έριξε ένα βλήμα, έγινε αρχηγός ΓΕΣ. Υπάρχουν και άλλα. Διαβάζω εδώ του κυρίου Φούσκα ένα βιβλίο που λέει ότι η δημοκρατία, ο κύριος Καραμαλής και όλοι όσοι αποτελούσαν την κυβέρνηση Εθνικής Ενότητας, μια χαρά συνεργάστηκαν με τους χουντικούς που διέπραξαν το έγκλημα στην Κύπρο. Εντάξει. Άρα οι ήρωες τιμωρούνται και οι προδότες επιβραβεύονται. Αυτό είναι κάτι που πρέπει να το έχουμε στο μυαλό μας και να ψάχνουμε να βρίσκουμε τι συμβαίνει σε αυτή τη χώρα.
Τώρα, ένας άλλος φίλος λέει ότι μου αναφέρεται στον κύριο Συρίγο, ο οποίος λέει σε ένα βίντεο το οποίο μου το δίνει, είναι ο κύριος Γάμα Μη. Λέει να αναφέρετε μόνο τα αρχικά μου και όχι ολόκληρο το όνομά μου. Επειδή παρακολουθώ τις εκπομπές σας και την κατάσταση γενικά των γεγονότων και της γεωπολιτικής στην περιοχή, παρακολουθώ να συμβαίνουν εντελώς παρανοϊκά πράγματα τα οποία μπερδεύουν τον πολίτη που παρακολουθεί, αλλά τον προβληματίζουν πολύ για το μέλλον. Από τη μια η κυβέρνηση να υποβαθμίζει το γεγονός σαν να μην συνέβη τίποτα, στην Κάσο εννοεί, και από την άλλη σε εκπομπή ο κ. Συρίγος να μας λέει εμέσως πλην σαφώς ότι ο στόλος μας είναι γερασμένος και δεν μπορούμε να κάνουμε πολλά πράγματα επί του πεδίου, γι' αυτό κάνουμε λίγο τον αλέκο, το χαζό δηλαδή, και δεν διεκδικούμε τα δικαιώματά μας με στένος επί του πεδίου. Και πρέπει να περιμένουμε να έρθουν τα καινούργια πλοία και σε μια καλύτερη συγκυρία στο μέλλον, που θα είμαστε πιο δυνατοί και καλύτερα εξοπλισμένοι, θα επιδιώξουμε να κάνουμε τα 12 μίλια και να μην δεχόμαστε πλέον γεγονότα όπως αυτά στην Κάσο και το 2020 στο Καστελόριζο. Επίσης ακούω τον αγαπητό κύριο Εγκολφόπουλο να υποβιβάζει κατά πολύ την πολεμική ικανότητα της Τουρκίας, ειδικά στο στόλο, και να λέει ότι αν τολμούν οι Τούρκοι, αν προκαλέσουν το επεισόδιο, ότι αυτό θέλουμε κι εμείς για να τους εξοντώσουμε και να πάθουν τέτοια καταστροφή ώστε να μην τολμήσουν να ξανακουνηθούν. Πιστεύω ότι η πιο αληθινή και εμπεριστατωμένη άποψη είναι αυτή που λέτε εσείς και πέφτετε μέσα, και έχει παρακάτω τα βίντεο. Μετά λέει για τη διακήρυξη των Αθηνών και για το Συνειρλίογλου. Εν πάση περιπτώσει, κύριε Γάμα Μη, ακούστε ποια είναι η άποψή μου. Η άποψή μου είναι ότι έχουμε συνηθίσει να εφαρμόζουμε τη συνταγή. Να υποχωρούμε, είτε είμαστε δυνατοί είτε δεν είμαστε δυνατοί. Από το 1974 ξεκίνησε αυτό, και οι Χουντέοι και οι πολιτικοί μετά στον Αττήλα II, ενώ ήμασταν απολύτως ισχυροί, ακολουθήσαμε την ίδια πολιτική. Υποχώρηση, και στην ουσία δώσαμε το δικαίωμα και τη δυνατότητα στους Τούρκους να κάνουν τον Αττήλα II να κατέχουν σχεδόν το μισό νησί. Η ίδια συνταγή ακολουθούνται έκτοτε μέχρι σήμερα. Τα υπόλοιπα είναι δικαιολογίες. Δεν υπάρχει δικαιολογία να υποχωρήσει σε θέματα κυριαρχικών δικαιωμάτων, πόσο μάλλον εθνικής κυριαρχίας. Καμία δικαιολογία. Και πάμε να δούμε τι μας λέει σήμερα στη Βουλή για το θέμα ο κύριος Γεραπετρίτης. Δεν υπήρξε καμία απολύτως υποχώρηση. Ουδέποτε ζητήθηκε άδεια, ουδέποτε θα ήταν δυνατόν να ζητηθεί άδεια, ουδέποτε υπήρξε καμία αναγνώριση κυριαρχικών δικαιωμάτων της Τουρκίας στην περιοχή της Κάσου και ούτε θα ήταν ποτέ αυτό δυνατόν. Συνεχίζουμε σύμφωνα με τον προγραμματισμό μας την ενεργειακή διασφάλιση και αυτονομία της χώρας. Ουδέποτε ζητήθηκε άδεια. Τότε πώς εξέδωσε ναύτεξ η Τουρκία? Για να εκδώσει κάποιος ναύτεξ σε ένα πλοίο που δεν είναι δικό του, πρέπει να του ζητηθεί. Κάποιος ζήτησε άδεια και δεν μπορεί να ζήτησε το Ιταλικό πλοίο, διότι το Ιταλικό πλοίο στη σύμβαση που υπέγραψε με τον ΑΔΜΙΕ έχει αναλάβει κάποιες υποχρεώσεις, ότι την έκδοση την ναύτεξ το δικαίωμα το έχει η Ελλάδα, και ότι για να ζητήσει ναύτεξ πρέπει να πάρει άδεια από την Ελλάδα, από άλλη χώρα. Αυτά καθορίζονται στη σύμβαση. Άρα πώς εξέδωσε ναύτεξ η Τουρκία και γιατί δεν εξέδωσε αντιναύτεξ η Ελλάδα στις 11 η ώρα το βράδυ για να ξεπεραστεί η κρίση? Και απορώ δηλαδή, αυτοί που είναι από κάτω από τη Βουλή δεν υπάρχει τρόπος να ζητήσουν το λόγο και να υποβάλουν ερωτήματα για να βγει η αλήθεια? Και γιατί υποχώρησαν οι Τούρκοι? Δηλαδή οι Τούρκοι για πλάκα έστελαν 5 πλοία και μετά τώρα να τα πάρουμε πίσω, γιατί έχουμε σκληρό διαπραγματευτεί, τον κύριο Γεραπετρίτη μίλησε με το Φιτάλ να πάρουμε τα πλοία μας πίσω. Μας έχουν συνηθίσει οι Τούρκοι για κάτι τέτοιο? Και γιατί έχουμε τις δηλώσεις μετά από τουρκικής πλευράς? Ευχαριστούμε την Ελλάδα που ζήτησε και την άδεια, που μας διευκόλυνε με το συντονισμό. Είπαμε, όταν ακούτε συντονισμό, από τούδη και στο εξής Αυτό δήλωσε από το βήμα της Βουλής ο Υπουργός Εξωτερικών Γιώργος Γεραπετρίτης, κάνοντας λόγο για παραπληροφόρηση. Εμείς κάνουμε παραπληροφόρηση. Όταν βάζουμε τα γεγονότα, στεγνά τα γεγονότα, κάνουμε παραπληροφόρηση. Σχετικά με το επεισόδιο στην Κάσο
σημειώνοντας ότι το πρόγραμμα έρευνας του Ιταλικού πλοίου ολοκληρώθηκε απολύτως, δεν υπήρξε καμία απολύτως υποχώρηση. Και να ολοκληρώθηκε, δεν μιλάμε για αυτήν την υποχώρηση. Μιλάμε για το πώς εξέδωσε άδεια η Τουρκία. Ναύτεξ, πώς εξέδωσε? Μπορείς να εκδώσεις άδεια Ναύτεξ για ένα πλοίο με το οποίο δεν έχει καμία σχέση? Διότι για το τελείρι ζήτησε άδεια το τελείρι και εξέδωσε η Τουρκία Ναύτεξ. Για το ζήτημα των ερευνών που έγιναν για την πόντιση καλωδίου ηλεκτρικής διασύνδεσης Κρήτης-Κύπρου, ένα έργο το οποίο δεν απολάβει της εμπιστοσύνης της Ευρωπαϊκής Ένωσης και χρηματοδοτείται εν μέρει από αυτήν, θα ήθελα για μία ακόμα φορά να αποσαφηνίσω, διότι δυστυχώς αυτή τη στιγμή υπάρχει σαφέστατη παραπληροφόρηση. Το ζήτημα είναι απλό. Υπήρξε ένας προγραμματισμός του Ιταλικού πλοίου στο πλαίσιο των ερευνών που διεξάγονται όχι μόνο εντός χωρικών υδάτων, αλλά και στην ελληνική αποκλειστική οικονομική ζώνη. Το πρόγραμμα έρευνας ολοκληρώθηκε απολύτως, δεν υπήρξε καμία απολύτως υποχώρηση, τόνισε ο κύριος Γεραπετρίτης και είπε: το Ιταλικό πλοίο διεξήγαγε την έρευνά του και μάλιστα για πολύ περισσότερες ώρες σε σχέση με τον αρχικό προγραμματισμό σε θάλασσα αποκλειστικής οικονομικής ζώνης της Ελλάδος. Ουδέποτε ζητήθηκε άδεια, ουδέποτε θα ήταν δυνατόν να ζητηθεί άδεια, ουδέποτε υπήρξε καμία αναγνώριση κυριαρχικών δικαιωμάτων Τουρκίας στην εκεί περιοχή και ούτε θα ήταν ποτέ αυτό δυνατόν. Συνεχίζουμε σύμφωνα με τον προγραμματισμό μας την ενεργειακή διασφάλιση και αυτονομία της χώρας. Συνεπώς δεν χρειάζεται να ανησυχείτε. Το γεγονός ότι έχει επιλέξει η ελληνική κυβέρνηση να διατηρεί διάβρωση επικοινωνίας έτσι ώστε να μην παράγονται οι εντάσεις του παρελθόντος και σε μια εξαιρετικά δύσκολη σύνθετη εποχή για την παγκόσμια ασφάλεια, η Ελλάδα να διατρέξει κινδύνους πολέμου, αυτό δεν σημαίνει ότι υπάρχει οποιαδήποτε παραχώρηση, ούτε θα υπάρξει ποτέ. Δεκτών. Να μας πείτε λοιπόν σε τι συνίσταται η παρέμβασή σας. Τι εξηγήσατε στον κύριο Φιντάν? Να μην γίνει πόλεμος? Τι? Πώς υποχώρησαν τα 5 πλοία της Τουρκίας? Και γιατί η Τουρκία μετά τις συνομιλίες που είχατε με τον Φιντάν εξέδωσε την Ναύτεξ 11 ώρα το βράδυ και αμέσως μετά από την έκδοση την Ναύτεξ βγήκε το πλοίο έξω από τα ελληνικά χωρικά ύδατα, συνοδεία του τουρκικού πλοίου, έκανε ό,τι έκανε και ξαναγύρισε στις 4 ώρα το απόγευμα? Γιατί δεν απαντάτε? Πού είναι η παραπληροφόρηση? Μήπως κάποιοι άλλοι παραπληροφορούν εδώ? Πώς είναι δυνατόν? Δηλαδή πώς αποτράπηκε ο πόλεμος? Για πέστε μας. Γιατί δεν μας λέτε? Ωραία, παραπληροφόρηση. Πέστε μας εσείς λοιπόν. Πώς απετράπη ο πόλεμος? Τι είπατε στο Φιντάν? Και ο Φιντάν τρομοκρατήθηκε? Πίστηκε? Πώς? Τι είναι τρόπο? Πέστε μας. Για να μην υπάρχει παραπληροφόρηση. Ζητώ την κατανόησή σας, ήπια νερό τώρα και το είδατε, αλλά μερικές φορές συμβαίνουν αυτά άμα κλείνει ο λαιμός. Λοιπόν, εν πάση περιπτώσει, μερικές φορές ακούμε από ξένους αυτά που δεν ακούμε από Έλληνες πολιτικούς. Έχει γίνει πολλές φορές αυτό, εν προκειμένου έγινε από τον πρέσβη επιτιμή που διετέλεσε πρέσβης της Τουρκίας και στην Ουάσιγκτον και νυν βουλευτής του Λαϊκού Ρεπουμπλικανικού Κόμματος του Κεμαλικού, ο οποίος μιλώντας στη Βουλή στην διαδικασία που προηγήθηκε της ψηφοφορίας για την αποστολή στρατευμάτων για 2 χρόνια στη Σομαλία, στην Τουρκική Εθνοσυνέλευση, επειδή κάθισα και άκουσα τι είπε, χαρακτήρισε τη γαλάζια πατρίδα μύθο, ένα παραμύθι. Δεν είναι η πρώτη φορά. Έχω διαβάσει και άλλους πρέσβεις. Δυστυχώς έψαξα πριν από λίγο, αλλά δεν μπόρεσα να το βρω, είχα και πίεση χρόνου. Έχω ακούσει και άλλους Τούρκους πρέσβεις που να λένε ότι αυτό το παραμύθι με τη γαλάζια πατρίδα δεν ερίζεται πουθενά στο διεθνές δίκαιο. Τι θα πει πατρίδα? Πατρίδα σημαίνει κυριαρχία.
Ποια κυριαρχία έχει η Ελλάδα η Τουρκία στο Μισό Αιγαίο, λένε. Και εν πάση περιπτώσει, πού στηρίζεται όλο αυτό το πράγμα με βάση το διεθνές δίκαιο. Είπε λοιπόν αυτό ο Ναμίκταν, έγινε πανικός στην Τουρκία, τον πυροβόλησαν όλοι σε εισαγωγικά και ο Μέρτσελικ, ο αντιπρόεδρος του κυβερνώντος κόμματος, ο οποίος είπε ότι ο Ναμίκταν υποστηρίζει τις θέσεις της Ελλάδας ενάντια στην εθνική πολιτική της Τουρκίας και ότι έχει χάσει την πολιτική του πηξίδα. Η γαλάζια πατρίδα είναι αναπόσπαστο μέρος της πατρίδας μας, δήλωσε ο εκπρόσωπος του ΑΚΠ. Εγώ δεν έχω δει δημόσια να χαρακτηρίζουν τη γαλάζια πατρίδα παραμύθι, μύθο. Ο δικός μας, ο Γεραπετρίτης, τον ακούσατε, ότι είναι ένα ανυπόστατο πράγμα και αυτόν το χάρτη να τον πάρετε, να τον κάνετε ρολό και να τον βάλετε, όχι εκεί που νομίζετε, να το βάλετε πάνω σε ένα ράφι εκεί να σκονιστεί. Λοιπόν, επίσης ακόμα και ο αναπληρωτής πρόεδρος του Λαϊκού Ρεπουμπλικανικού Κόμματος, ο Γιανκί Μπαχτσίογλου, έκανε ανάρτηση και είπε: «Η έννοια της γαλάζιας πατρίδας αποτελεί την ενσωματωμένη έκφραση των δικαιωμάτων και των συμφερόντων της τουρκικής δημοκρατίας στις θάλασσες». Και ο Γκιουρ Ντενίζ, ένας από τους ηθήνοντες Νόες, τα είπα προχτές, είπε: «Όποιος βρίσκεται στην εξουσία πρέπει να κρατά γερά τη γαλάζια πατρίδα». Η Ελλάδα, και είπε ότι η γαλάζια πατρίδα είναι ένα μανιφέστο αντίστασης της Τουρκίας απέναντι στους δυτικούς ιμπεριαλιστές του 21ου αιώνα. Παραμύθια της Χαλιμάς. Λοιπόν, αυτά. Για να πάμε στο Κυπριακό, το οποίο μπαίνει σε δύσκολα νερά, για να μην πω και θολά νερά. Η Ελλάδα ξέρει τι γίνεται, ξέρει και ο Χριστοδουλίδης, γι' αυτό μίλησε προχτές για μία άδικη μεν βιώσιμη δε λύση, κάτι του έχουν βάλει στο τραπέζι. Εγώ έχω να σας πω το εξής: δεν χρειάζεται κανείς να είναι διπλωμάτης, ούτε αναλυτής, ούτε παραμύθια. Αυτή τη στιγμή έχουμε μια κατάσταση στην Κύπρο. Η κατάσταση αυτή λέει 40.000 τουρκικός στρατός, λέει καινούριο κτίριο για το ψευδοκράτος, καινούριο κτίριο για την ψευδοβουλή, δεκάδων εκατομμυρίων δολαρίων. Η κατάσταση λέει πρόσφατη φρέσκο ψήφισμα της Εθνοσυνέλευσης τουρκικής που λέει 2 κράτη, φρέσκια επιστολή του μόνιμου αντιπροσώπου της Τουρκίας στην Ευρωπαϊκή Ένωση σε όλους, ευρωβουλευτές, στους θεσμούς κτλ, που λέει ήταν δίκαιη, νόμιμη η επιχείρησή μας είχαν κλέψει το κράτος οι Έλληνες, μας κάνανε γενοκτονία και όλα αυτά, που δεν δώσαμε εμείς το ίδιο για τα 50 χρόνια, το έκαναν οι Τούρκοι. Έχουμε μια Τουρκία η οποία δεν υπακούει, όχι μόνο δεν υπακούει σε κανέναν, αμφισβητεί τη δομή του ΟΗΕ και λέει πρέπει να αλλάξει ο ΟΗΕ, οι 5, ο κόσμος είναι πολύ μεγαλύτερος από τις 5 χώρες μόνιμα μέλη του ΟΗΕ. Έχουμε μια Τουρκία που απειλεί το Ισραήλ, θα εισβάλλω. Αν πιστεύει κάποιος ότι αυτή η Τουρκία θα δεχθεί μια λύση η οποία θα πλήττει τα συμφέροντά της στην Κύπρο, το λέω πραγματικά με κάθε σοβαρότητα, να πάει να τον δει ένας γιατρός. Δηλαδή να βάλει όλα αυτά κάτω και να πει κοίταξε, υπάρχουν αυτά τα δεδομένα και εγώ πιστεύω ότι θα βρω βιώσιμη λύση, η οποία δεν θα πλήττει τα συμφέροντα της Τουρκίας. Δηλαδή που θα είναι χειρότερη η λύση για την Τουρκία από την κατάσταση που έχει σήμερα. Γιατί να υποχωρήσει η Τουρκία, πέστε μου. Γιατί, πέστε μου ένα λόγο. Ποιος θα την πιέσει, ο Γκουτερές? Θα γελάσουν και οι πέτρες άμα το σκεφτείτε αυτό. Ποιος θα την πιέσει? Η Κάμαλα Χάρις που δεν είναι, ο Μπάιντεν που δεν, ο Τραμπ που δεν, ποιος? Ποιος θα τον πιέσει λοιπόν να υποχωρήσει? Και ποιος πίεσε την Τουρκία και έχει υποχωρήσει ως τώρα? Ετοιμάζεται την καταστροφή της Κύπρου και του κυπριακού ελληνισμού και στην Λευκοσία οι ηθήνοντες και στην Αθήνα.
Να σας πω τώρα και κάτι άλλο. Μου έφερε ένας φίλος το εκδοτικό πρόγραμμα του 2024 των ΕΛΤΑ για να βγάλουν 10 γραμματόσημα. Πρώτον, αρχαία ελληνική γραμματεία μέρος Β. Δεύτερον, 100 χρόνια φιλοτέλεια, φιλοτελισμός δηλαδή. Τρίτον, συναγωγές της Ελλάδας. Τέταρτον, Europa 2024, υποβρύχια, πανίδα και χλωρίδα. Πέμπτον, Ολυμπιακοί Αγώνες Παρίσι 2024. Έκτον, Euromed 2024, αθλήματα στη Μεσόγειο. Έβδομον, 50 χρόνια από την αποκατάσταση της δημοκρατίας. Όγδοον, διακεκριμένες ελληνικές προσωπικότητες. Ένατον, 150 χρόνια Παγκόσμια Ταχυδρομική Ένωση. Δέκατον, παιδί και γραμματόσημο μικρός ήρωας. Πού είναι τα 50 χρόνια από την Κύπρο? Έχω στα χέρια μου, ένας φίλος μου έφερε, να είναι καλά ο άνθρωπος, τα επαιτειακά των 10 χρόνων, των 20 χρόνων, μετά δεν ξέρω, και κάτι για τα 30 χρόνια μου φαίνεται μόνο η Κύπρος έβγαλε. Τώρα 50 χρόνια που είναι επαιτειακό, γιατί δεν έβγαλε η Ελλάδα, αφού μας λένε ότι είναι πρώτη προτεραιότητα η Ελλάδα? Γιατί βγάλαν άλλα άλλων άσχετα? Γιατί βγάλαν 50 χρόνια από την αποκατάσταση της δημοκρατίας και δεν σκέφτηκαν να βγάλουν 50 χρόνια από την καταστροφή πάνω στην οποία πάτησε η δημοκρατία για να αποκατασταθεί? Αυτά λοιπόν είναι η αλήθεια και όχι τα ψέματα που λένε οι πολιτικοί. Τα πιο αισχρά ψέματα ακούμε από τους πολιτικούς, όπως αυτά που προηγήθηκαν πριν από λίγο. Πάμε να δούμε τώρα τι λέει ο Κώστας Βενιζέλος για το Κυπριακό. Τα Ηνωμένα Έθνη θα επιχειρήσουν να δοκιμάσουν τις αντοχές των κόκκινων γραμμών που προτάσουν οι εμπλεκόμενοι στο Κυπριακό. Τούτο θα γίνει σταδιακά με το πρώτο δυνατό τεστ το Σεπτέμβρη. Ο Γενικός Γραμματέας του ΟΗΕ έχει ενώπιον του την έκθεση της Ολγκίν Κουεγιάρ, η οποία συνεχίζει σιωπηρά σε εισαγωγικά την αποστολή της και στη βάση αυτή έχει ετοιμάσει και το επόμενο βήμα. Ο Γκουτέρες έχει δώσει ήδη εντολή στην Ολγκίν να διαμορφώσει ένα έγγραφο με στόχο να αποτελέσει εργαλείο διαδικαστικό αλλά και για την ουσία. Οι απεσταλμένοι επεξεργάζεται το κείμενο έχοντας ως χρόνο υποβολής το Σεπτέμβρη. Είναι δε σαφές ότι βρίσκεται σε ανοιχτή γραμμή με όλους τους εμπλεκομένους. Μιλάμε τη Λευκοσία, την Αθήνα και την Άγκυρα. Συναντήσεις σε 2 στάδια. Πρώτα σκοπεύει να γίνει συνάντηση των Χριστοδουλίδη Τατάρ υπό την ηγεσία του Γκουτέρες και μετά πενταμερής είναι ο ΙΕ. Δηλαδή 3 εγγυήτριες δυνάμεις, Κυπριακή Δημοκρατία και Ψευδοκράτος και ο ΙΕ. 5 δηλαδή συν 1. Τώρα, αν υπάρξει έδαφος, οι συζητήσεις θα συνεχιστούν, είπαμε, με τους 5. Η επιλογή των Ηνωμένων Εθνών είναι να υπάρξει συζήτηση των δύσκολων πτυχών θεμάτων που εμπλεκόμενοι έχουν έντονες απόψεις και εκφράζουν ανησυχία. Είναι σαφές από τα όσα αναφέρονται πως στην πρώτη φάση θα δοκιμαστούν τα θέματα ασφαλείας, εγγυήσεις, στρατεύματα και της διακυβέρνησης, με τις πλευρές να καλούνται να δείξουν ευελιξία. Άρα τα 3 θέματα στην αρχή: θέματα ασφαλείας, εγγυήσεις, στρατεύματα και διακυβέρνησης. Πηγές των Ηνωμένων Εθνών επιβεβαίωσαν τις πληροφορίες που δημοσιεύτηκαν στην εφημερίδα Πολίτης, άρθρο του Χρήστου Γεωργίου, για ετοιμασία από την Ολγκίν ενός concept paper, το οποίο θα στηριχθεί εξ ολοκλήρου στο πλαίσιο Γκουτέρες, που κατατέθηκε το καλοκαίρι το 2017 στο Κραν Μοντανά. Δηλαδή 6 κεφάλαια που συμπεριλαμβάνουν: πρώτον ασφάλεια, δεύτερον στρατεύματα, τρίτον εδαφικό, τέταρτον περιουσιακό, πέμπτον ισότιμη μεταχείριση σε σχέση με την μόνιμη διαμονή Ελλήνων και Τούρκων υπηκόων και έκτον διακυβέρνηση, πολιτική ισότητα, εκπεριτροπής, προεδρία κτλ. Ξεκαθάρισμα των θέσεων. Σε πρώτη φάση θα τεθούν προς συζήτηση τα θέματα της ασφάλειας, των στρατευμάτων και της διακυβέρνησης. 3 πτυχές που ενδιαφέρουν πολύ από διαφορετική σκοπιά τις 2 πλευρές. Σύμφωνα με ασφαλείς πληροφορίες, λέει ο Βενιζέλος, η Λευκοσία έχει διαμηνήσει στα Ηνωμένα Έθνη ότι επιμένει και δεν πρόκειται να κάνει πίσω στα θέματα που αφορούν το κράτος, που θα έχει μία κυριαρχία, μία ηθαγένεια, μία διεθνή προσωπικότητα. Το λέει και ο Μητσοτάκης αυτό. Παράλληλα, θεωρεί ότι οτιδήποτε προκύψει μέσα από μία συμφωνία, το κράτος θα είναι μετεξέλιξη της Κυπριακής Δημοκρατίας. Δηλαδή δεν θα σκοτώσουν την Κυπριακή Δημοκρατία και θα κάνουν ένα καινούριο κράτος. Αυτό ήθελα να κάνουμε το σχέδιο Ανάν.
Δεν πρόκειται ποτέ να αφήσει κάποιος τη σφραγίδα της Κυπριακής Δημοκρατίας. Όποιος το κάνει θα διαπράξει εθνικό έγκλημα. Τούτο ξεκαθαρίζεται καθώς κυκλοφορούν διάφορες ιδέες, οι οποίες στηρίζονται σε παλιότερες και παραπέμπουν σε μια λογική επικοδομητικής ασάφειας, δηλαδή να καταστραφεί η Κυπριακή Δημοκρατία και να κάνουν κάτι καινούριο. Έγκλημα θα είναι αυτό. Για την πολιτική ισότητα είναι σαφές ότι η Λευκωσία δεν πρόκειται να μπει σε μια λογική όπου θα αναγκαστεί να συζητήσει ζητήματα που συνδέονται με την τουρκική αξίωση για αναγνώριση κυριαρχικής ισότητας. Άμα αναγνώρισες πολιτική, θα έρθει και η κυριαρχική. Περαιτέρω, σε ό,τι αφορά τα θέματα ασφάλειας, η Λευκωσία ζητά κατάργηση του συστήματος εγγυήσεων, υπενθυμίζοντας ότι η Κυπριακή Δημοκρατία είναι κράτος μέλος στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Την ίδια ώρα, στο θέμα των στρατευμάτων, η θέση είναι ότι θα μπορεί να τεθεί λογικό χρονοδιάγραμμα. Καλά, εδώ λένε κάτι ανοησίες. Δηλαδή, να μείνουν τα στρατεύματα και σε 15 χρόνια να ξαναδούν το θέμα, τα στρατεύματα κατοχής. Ζει σε Μάη δηλαδή. Και άμα πούν μετά οι Τούρκοι δεν φεύγουν, τι θα τους κάνουμε. Το θέμα της κυριαρχίας είναι βασικό στην τουρκική ατζέντα. Η κατοχική πλευρά δεν αναφέρεται στο θέμα της πολιτικής ισότητας, αλλά κάνει λόγο για κυριαρχική ισότητα και ίσο διεθνές καθεστώς. Δηλαδή ζητά εκ των προτέρων αναγνώριση. Μα αν τους αναγνωρίσεις εκ των προτέρων, γιατί να συζητήσουν μετά, αν τους έχεις δώσει το παν. Ο Τατάρ θέτει ως μεταβατικό στάδιο τα 3α. Απευθείας εμπόριο, απευθείας κλήσεις, απευθείας διεθνείς επαφές. Αν αυτά διασφαλιστούν, τότε δεν θα έχει λόγο να εισέλθει σε διάλογο, επειδή θα έχει μπει σε μία πορεία αναγνώρισης μέσω αυτών των τριών. Η τουρκική πλευρά δεν έχει δώσει δείγματα γραφής που να οδηγούν στο συμπέρασμα ότι υπάρχει αλλαγή στάσης. Σημειώνεται συναφώς ότι στη διάρκεια της συνάντησης Μητσοτάκη-Ερντογάν στις 11 Ιουλίου στην Ουάσιγκτον δεν υπήρξε η παραμικρή ένδειξη για διαφοροποίηση της τουρκικής στάσης. Ίσα-ίσα μετά τη συνάντηση βγήκε το ψήφισμα στην Εθνοσυνέλευση. Ο Έλληνας Πρωθυπουργός έθεσε του Κυπριακό, αναφέρθηκε σε τι πρέπει να γίνει, αλλά ο Ερντογάν μούγκα, δεν είπε τίποτα. Τώρα λέει ότι θα κατατεθεί και σχέδιο λύσης. Το έγγραφο Ολγκίν θα περιέχει κατά πάσα πιθανότητα κάποιες σκέψεις, αλλά δεν θα είναι προτάσεις. Δεν τίθεται θέμα προτάσεων ούτε επιδιαιτησίας, ανέφερε καλά ενημερωμένη πηγή στη Λευκωσία. Το έγγραφο θα καθορίσει την ατζέντα με συνδυασμό θεμάτων για συζήτηση. Εάν στα θέματα ασφαλείας, στρατευμάτων και διακυβέρνησης υπάρξει έδαφος για συζήτηση, τότε θα προχωρήσει η προσπάθεια και με το εδαφικό και με τα άλλα θέματα, περιουσιακό και ισότιμη μεταχείριση για τη μόνιμη διαμονή Ελλήνων και Τούρκων υπηκόων στο νησί. Και στη δεύτερη φάση θα υπάρξουν δυσκολίες, γιατί κυρίως το εδαφικό και το περιουσιακό είναι τα ακαθόδη ζητήματα. Υπάρχει ένα άρθρο στην Καθημερινή της Κύπρου, της Μαρίνας Οικονομίδου, να το διαβάσετε, είναι ενδιαφέρον, και αναφέρεται σε συνέντευξη που έδωσε ο Χριστοδουλίδης και μας προειδεάζει για αυτά που θα ακολουθήσουν. Ο Γιάννος Χαραλαμπίδης επίσης έχει ένα άρθρο που λέει ότι με κερκόπορτα τα ΜΟΕ θα κερδίσουν οι Τούρκοι αυτό που θέλουν, δηλαδή την αναγνώριση. Εν κατακλείδη, να είμαστε σε κατάσταση συναγερμού για το θέμα του Κυπριακού. Να ψάξουμε να βρούμε την αλήθεια για να μην μας φέρουν πρώτε τελεσμένον οι πολιτικοί. Να ψάξουμε από πριν να βρούμε την αλήθεια και πού το πάνε. Πάμε να δούμε τώρα στη Θράκη. Στη Θράκη προχθές έγινε το μνημόσυνο για τον Σαδίκ, για τον Αχμέτ Σαδίκ, που σκοτώθηκε σε ένα αυτοκινηστικό δυστύχημα. Τέλος πάντων, είναι ο εθνικισμός των, κάπως τον λένε, ο νεκρόφιλος εθνικισμός, δηλαδή με αφορμή το μνημόσυνο κάνουν παρέλαση όλοι οι εθνικιστές εκεί, αλλά παρέστη στο μνημόσυνο υπόψη ότι ο Ερντογάν μας είπε προχθές στην ουσία ότι ο Σαδίκ ήταν πράκτορας του τουρκικού κράτους. Το αποδέχτηκε. Εν πάση περιπτώσει, τώρα το να πηγαίνουν οι συγγενείς του και κάποιοι από εκεί πέρα πράκτορες του τουρκικού προξενείου, δεν λέω ότι είναι λογικό, αλλά είναι αναμενόμενο. Το να πηγαίνει ο πρόεδρος ενός ψευδοσυλλόγου, μιας ψευδοένωσης, όπως καταγγέλνουν οι ίδιοι μουσουλμάνοι της Ελλάδας, αυτός ο Ναΐμ Ελγαντούρ,
και να βγάζει εκεί ανεπίτρεπτες λόγους, αυτό πραγματικά μόνο στην Ελλάδα θα μπορούσε να γίνει. Μόνο στην Ελλάδα, γιατί αυτόν τον άνθρωπο απορώ πώς τον αφήνουν, καταρχάς πώς δεν έχει συλληφθεί για συνεργασία με τρομοκρατικές οργανώσεις. Γιατί, θα δείτε σε λίγο. Πρόεδρος της ψευδοένωσης γνωστής ως Μουσουλμανική Ένωση Ελλάδος. Έλληνας υπήκοος Αιγυπτιακής καταγωγής, νυμφευτής με την προσήλυτη στο Ισλάμ, κυρία Άννα Στάμου. Αυτός λοιπόν, μουσουλμάνοι στην Ελλάδα αναφέρουν τα εξής, της Θράκης. Η συγκεκριμένη ένωση είναι ουσιαστικά μια πολιτική οργάνωση με στήριξη από τρομοκρατικές οργανώσεις, γι' αυτό είπα πως δεν έχει συλληφθεί, η οποία επιθυμεί για κερδοσκοπικούς πολιτικούς και κομματικούς σκοπούς την αποσταθεροποίηση της Ελλάδας και όχι την εύρυθμη λειτουργία του κράτους. Πρόκειται για μια οργάνωση που καταπατά συνεχόμενα τους κανόνες του Ισλάμ και συγκεκριμένα την προφητική παράδοση της Σούνα σε διάφορα θέματα, έτσι ώστε να εξυπηρετήσει τα συμφέροντα τρίτων χωρών, Τουρκίας, για τα οποία χρηματοδοτείται στηρίζοντας εκείνους που συστηματικά αμαυρώνουν την εικόνα του Ισλάμ και των μουσουλμάνων, επιθυμούν ένα κύκλο απολύτου χάους στις μουσουλμανικές κοινωνίες, νέες ταραχές, καταστροφές, εις το όνομα μιας ψευδοελευθερίας και δίθιν καλυτέρευσης, με απότερο σκοπό την κατάληψη της εξουσίας από τους ομοδιάτες τους. Αυτές είναι οι κατηγορίες που απευθύνουν οι ίδιοι μουσουλμάνοι στον Ναΐμ Ελγαντούρ που τον αφήσε να πάει πάνω και να... Λοιπόν, ακούστε τι είπε στην ομιλία του λοιπόν, εκεί στη Θράκη. Μας λείπει ο αγώνας του Αχμέτ Σαδίκ, ο πράκτορας της Τουρκίας δηλαδή, τώρα που ζητάμε τα δικαιώματα των μουσουλμάνων της χώρας. Όλα τα κόμματα μπορεί να τους δούμε στη Βουλή, όλοι μαλώνουν μαζί, αλλά είναι όλοι ενωμένοι εναντίον μας. Συνηθίσαμε το βάσανο, αλλά κάνουμε τον αγώνα. Τα παιδιά μας και τα εγγόνια μας να ζήσουν ελεύθερα. Ελεύθερα. Στην Τουρκία δες ποιοι είναι φυλακισμένοι, την οποία υπερασπίζεσαι. Θέλουμε τα παιδιά μας στο στρατό, στην αστυνομία, στη δικαιοσύνη και παντού, να τα προσλαμβάνουμε δηλαδή. Να μην ζητήσουμε από το Υπουργείο Παιδείας άδεια για να λείψουν τα παιδιά μας λόγω γιορτής ή μπαϊραμιού. Πρέπει να αναγνωρίζει κάθε κυβέρνηση αυτό το δικαίωμα. Μοναδική χώρα στον πλανήτη που ο Πρωθυπουργός και ο Πρόεδρος δεν βγαίνει να πει χρόνια πολλά στους μουσουλμάνους. Ζητάμε το 2024 που δεν τα αυτά και δεν τα ζητάμε λέει το 1800. Να συνεχίσουμε τον αγώνα, να πάρουμε αυτό που θέλουμε. Δεν μου δώσανε όπλα στο στρατό γιατί ήμουν μουσουλμάνος. Να μην τρεπόμαστε που είμαστε μουσουλμάνοι, είμαστε η καλύτερη θρησκεία. Σε παλιότερα θέματα τι είχε πει. Είχε πάει το 2023 στην Κωνσταντινούπολη στο πλαίσιο του Φόρουμ Ευρωπαίων Μουσουλμάνων και κάλεσε όλους να ψηφίσουν τον Ερντογάν παραθέτοντας σειρά επιχειρημάτων μαζί με τον γεννηθέντα στη Ρωσία Αμπτούλ Βακχέντ Νιγιάζοφ, πρόεδρο του Φόρουμ, που υπερτώνησε το συμβολισμό της μετατροπής Αγία Σοφιάς σε τζαμί λέγοντας χαρακτηριστικά. Το πεπρωμένο της Τουρκίας είναι σημαντικό για εμάς. Γι' αυτό είμαστε μπροστά από τη σκιά της Αγίας Σοφιάς. Καλώ τους ανθρώπους στην Τουρκία να στηρίξουν τον Ερντογάν. Το τέμενος της Αγίας Σοφιάς είναι ένα σύμβολο ύπαρξής μας ως μουσουλμάνων. Με τη βοήθεια του Προέδρου Ερντογάν, το τέμενος επέστρεψε στους μουσουλμάνους. Σήμερα ο πρόεδρός σας είναι ένας πολύτιμος ηγέτης του μουσουλμανικού κόσμου. Η Τουρκία ακούγεται και έχει αντίκτυπο όταν πρόκειται για την προστασία των μουσουλμάνων Ουιγούρων στην Κίνα, των μουσουλμάνων Ροχίνγκια στη Μιανμάρ, των μουσουλμάνων του Κασμίρ, των μουσουλμάνων του Καραμπάχ, των μουσουλμάνων της Λιβύης και της Συρίας, των μουσουλμάνων της Βοσνίας, των Παλαιστινίων μουσουλμάνων και όταν πρόκειται για την προστασία του τρίτου ιερού μας τόπου, του Τζαμιού Αλ Αξά από το Κομοτηνή Πρες. Εδώ που δεν ξέρω αν αυτά τα τελευταία τα είπε ο Ελγαντούρ ή ο Νιγιάζοφ. Δεν ξέρω, για να δεν θέλω να δικώ κανέναν, δεν είναι φανερό όπως το γράφει ο Νίκος Αρβανίτης στο Κομοτηνή Πρες. Πάντως λέει ξανά, παραθέτοντας σειρά επιχειρημάτων μαζί με τον γεννηθέντα στη Ρωσία Αμπτούλ Βακχέντ Νιγιάζοφ, πρόεδρο του Φόρουμ, που υπερτώνησε το συμβολισμό της μετατροπής της Αγίας Σοφιάς σε τζαμί λέγοντας χαρακτηριστικά. Δεν ξέρω ποιος από τους δυο τα είπε. Εντάξει. Πάμε να δούμε τώρα τι γίνεται στη Βόρειο Ήπειρο. Εκεί, όπως είναι γνωστό, στις 4 Αυγούστου έχουμε δημοτικές εκλογές στη Χιμάρα. Εδώ καταγγέλλεται
ότι έχουν πέσει στη χιμάρα υπουργοί, πρώην υπουργοί, δικαστές, πρώην δικαστές, στελέχη του Σοσιαλιστικού Κόμματος να τρομοκρατήσουν τον κόσμο, ρουσφέτια αυτά εκείνα, για να κερδίσουν το Δήμο. Για να δούμε τι λέει το Χιμάρα, η ιστοσελίδα Χιμάρα για το θέμα. Όπως ήταν αναμενόμενο, ολόκληρη η πολιτεία του Έντι Ράμα έχει μετακομίσει στη Χιμάρα στο πλαίσιο των επιμέρους αυτοδιοικητικών εκλογών που θα διεξαχθούν στις 4 Αυγούστου, παραβιάζοντας τον νόμο και τον εκλογικό κώδικα προκειμένου να επηρεάσει τους ψηφοφόρους της Χιμάρας. Έβαλε φυλακή μέσα τον Μπελέρη με μια στημένη υπόθεση για $300, θα εξαγόραζε λέει 3-5 ψήφους, και εδώ αυτοί έχουν πάει εκεί, έχουν κάνει σωρία παραβάσεων, παραβιάζουν τα πάντα, αλλά δεν τρέχει τίποτα γιατί κυβερνούν. Ο Πέτρος Γκικουρίας, υποψήφιος δήμαρχος στην Χιμάρα, καταγγέλει στο ΣΠΑΚ τον Βαγγέλη Τάβο, καθώς και τους Γκριγκόρ Τάβο, Χαράλαμ Τάβο, Παύλο Τάβο, Ρετζάν Γκίνη, Εφταλία Γκίνη, Νίσλι Γκίνη, Μουσταφά Γκίνη, Φαντμπάρθα Γκίνη, Μπλεώνα Γκίνη, Αχιλέα Κριστοφόρ Ντέκα, Έλλη Βασίλ Ντέκα, Αλή Τάκη Ντέκα, Κριστίνα Αχιλέα Ντέκα, όλοι κάτοικοι στον Μπόρση τώρα, για τη μεταφορά της ληξιαρχικής κατάστασή τους από τη Δρόπολη, για να μπορούν να ψηφίσουν. Ο Γκικουρίας ζητά από το ΣΠΑΚ να διερευνήσει τις διαδικασίες. Ζήσε Μάη. Αυτά θα τις διερευνήσουν μετά, θα υποβάλουν ένα πρόστιμο και γεια σας. Πάει ο Δήμος. Πόσοι είναι αυτοί? Τον άλλο τον έβαλε φυλακή για 3 ψήφους που θα εξαγόραζε, υποτίθεται, με στημένο. Εδώ πόσοι είναι αυτοί που παράνομα εγγράφηκαν στους εκλογικούς καταλόγους? Η Ομόνοια καταδίκασε επίσης αυτή την εγκληματική ενέργεια που διέταξε ο Ράμα, δηλώνοντας ότι όλη η προσοχή του κράτους είναι πώς να κερδίσει ο εκλεκτός της κυβέρνησης Βαγγέλης Τάβος, ο οποίος δεν έχει την παραμικρή σχέση με τη Χιμάρα για πάνω από 30 χρόνια. Τα τελευταία νέα από τη Χιμάρα λένε ότι οι κρατικοί αξιωματούχοι όπως πρώην υπουργοί, βουλευτές, δήμαρχοι, διευθυντές από όλους τους φορείς, κτηματογράφηση, εφορίες, τουρισμός, τελωνία, άκου, σύση, έχουν επικεντρωθεί στη Χιμάρα, είναι όλοι εκεί. Όλες οι υπηρεσίες του Υπουργείου Εσωτερικών, αντιτρομοκρατική, οικονομικό έγκλημα, οργανωμένο έγκλημα, όλοι οι δημοσιογράφοι των καναλιών των στρατηγικών επενδυτών και οι ίδιοι επενδυτές, εισαγγελείς και δικαστές εν ενεργεία και αποπεμφθέντες, όλοι είναι στη Χιμάρα και δουλεύουν να κλέψουν το Δήμο. Όλοι αυτοί παρακολουθούν τους πολίτες από σπίτι σε σπίτι, χωριό σε χωριό και έχουν την ίδια επικοινωνιακή τακτική και στρατηγική που προφανώς τους εμπνεύστηκε και τους επιλήθηκε από τα μαύρα δωμάτια του Ράμα, όπου στήθηκε το στρατηγείο προπαγάνδας και στρατηγικής. Όλοι αυτοί οι αξιωματούχοι και λειτουργοί του κράτους, αντί να είναι στα καθήκοντά τους και να σέβονται τους παχυλούς μισθούς που πληρώνονται με τους φόρους των πολιτών, έχουν την ίδια στρατηγική. Ξεκινούν την προπαγάνδα διαφημίζοντας το έργο της κυβέρνησης και του Πρωθυπουργού και ολοκληρώνουν με απειλές και εκβιασμούς. Βλέποντας ότι οι χιμαριώτες δεν λυγίζουν, αυξάνουν και την ποίηση και την κινητοποίησή τους. Οι εκλογές, η γιορτή της Δημοκρατίας μετατρέπονται σε επαναλαμβανόμενη φάρσα. Ούτε η Εκλογική Επιτροπή, ούτε ο Πρόεδρος, ούτε το ΣΠΑΚ και η Εισαγγελία της Αυλώνας, κανένας θεσμός δεν νοιάζεται ούτε ενδιαφέρεται να είναι ελεύθερες και δίκαιες οι εκλογές. Τα πιστοποιητικά ιδιοκτησίας χαρίζονται προεκλογικά, λες και τιμούν τους χιμαριώτες για τα 200 χρόνια για τα σπίτι 2 αιώνων, νομιμοποιήσεις δίνονται χύμα, χωρίς καμία ντροπή, υπόσχονται παράδεισο και γη, λες και το Σοσιαλιστικό Κόμμα κατεβαίνει για πρώτη φορά σε εκλογές στη Χιμάρα και όχι σαν να έχουν περάσει 13 χρόνια στην εξουσία, που είναι 13 χρόνια στην εξουσία. Ολόκληρη η διοίκηση βρίσκεται σε εκλογικό πόλεμο, αν και απαγορεύεται από τον νόμο. Αλλά ποιο είναι το πρόβλημα όταν δεν υπάρχει κανείς να ερευνήσει και να ελέγξει? Σε λίγους μήνες ή χρόνια μετά, η Εκλογική Επιτροπή θα δώσει ένα γελίο πρόστιμο στο Σοσιαλιστικό Κόμμα και τέλος. Για όλα αυτά έχουμε άσχημα και καλά νέα. Τα άσχημα είναι ότι ο αγαπημένος τους μαγαζάτορας Τάβος θα χάσει τις εκλογές. Τα καλά είναι ότι η Χιμάρα και η Αλβανία δεν θα χάσουν τίποτα. Αντίθετα θα κερδίσει η Δημοκρατία. Αυτή η νίκη και αυτή η αποφασιστικότητα των χιμαριωτών θα εμπνεύσει όλους τους Αλβανούς πολίτες και θα τους δείξει το δρόμο για να απαλλαγούν από το καθεστώς που τους έχει ο μύρος αυτούς και το μέλλον τους στις εκλογές του 2025, τις βουλευτικές εκλογές.
Αυτά για τη Βορείο Ήπειρο. Εγώ δεν έχω δει αυτό να γίνεται ρεπορτάζ σε ελληνικές τηλεοράσεις. Γιατί, για να μην μας κακοχαρακτηρίσουν? Δεν είναι εθνικού ενδιαφέροντος αυτό που γίνεται εκεί? Ένα πολύ σημαντικό ζήτημα, εξαιρετικά σημαντικό ζήτημα. Ψήνεται, σε εισαγωγικά, συνάντηση του Άσαντ με τον Ερντογάν. Πρωταγωνιστής είναι ο Πούτιν, έτσι, προσέξτε τώρα. Έπειτα από 13 χρόνια τεταμένων σχέσεων, δεν έχουν σχέσεις. Τουρκία και Συρία στείλουν γέφυρες επικοινωνίας μετά από προτροπή του Πούτιν. Στο πλαίσιο αυτό, ο Ερντογάν και ο Σύρος ομόλογός του αναμένεται να συναντηθούν τον Αύγουστο στη Ρωσία ή στη Μόσχα ή στη Βαγδάτη ή σε μια συνοριακή πόλη της Τουρκίας με τη Συρία. Λοιπόν, υπάρχουν χώρες που προσπαθούν να πάρουν την πρωτοβουλία για να συναντηθούν αυτοί οι δύο ηγέτες, είπε ένας Τούρκος αξιωματούχος. Δεν εμπλέκεται μόνο ο Πούτιν. Υπάρχει και ο Σουντάνι, ο πρωθυπουργός του Ιράκ. Αυτές οι δύο χώρες θέλουν να γίνει η συνάντηση. Η πρόσκλησή μας στη Συρία μπορεί να γίνει ανά πάσα στιγμή, είχε πει ο Ερντογάν στις 7 Ιουλίου, για να συναντηθούν δηλαδή. Το αεροπλάνο του διοικητή της Υπηρεσίας Πληροφορών Εξωτερικού της Ρωσίας, του Σεργέη Ναρίσκιν, προσγειώθηκε πρώτα στην Άγκυρα και μετά στη Δαμασκό. Στην Άγκυρα είδε τον Ιμπραήμ Καλίν, το διοικητή της ΣΜΙΤ, ο Ναρίσκιν, και μετά είδε το διοικητή της Υπηρεσίας Πληροφορών της Συρίας. Αμέσως μετά είδαμε ο Άσαντ να μεταβαίνει στη Μόσχα. Αυτά δεν είναι τυχαία, και να συναντιέται με τον Πούτιν. Εκεί πιθανόν τον πίεσε ο Πούτιν να δεχθεί μια συνάντηση. Ο Άσαντ βάζει όρους να φύγουν όλα τα τουρκικά στρατεύματα και όλοι οι μισθοφόροι και ξένοι και ντόπιοι από το έδαφος μου και μετά να τον συναντήσω. Να δούμε αν θα κάνει πίσω. Ο Άσαντ με τον Πούτιν συναντήθηκαν προχτές, στις 24 Αυγούστου. 2 μέρες μετά συναντήθηκε ο Λαυρόφ με το Φιντάν στο Λάος. Πήγε και ο Φιντάν στο ΑΣΕΑΝ. Προφανώς συζητούν το πλαίσιο και τις υποχωρήσεις που θα κάνει, αν κάνει η Τουρκία, για να δεχθεί ο Άσαντ τελικά να συναντηθεί με τον Ερντογάν. Πάντως υπάρχουν δύο χώρες που δεν θέλουν να γίνει αυτή η συνάντηση. Η μία είναι το Ιράν, γιατί δεν θέλει την Τουρκία να ασκήσει επιρροή στη Συρία. Η δεύτερη χώρα είναι οι ΗΠΑ, διότι εάν γίνει αυτή η συνάντηση δεν θα υπάρχει χώρος για τις ΗΠΑ στη Συρία. Το Σεπτέμβριο τους διώχνουν οι Ιρακινοί από το Ιράκ. Εάν γίνει αυτό και τους διώξουν και από τη Συρία, θα πρόκειται για τη μεγαλύτερη ήττα των ΗΠΑ και από το Αφγανιστάν και από το Ιράκ. Αυτή θα είναι η μεγαλύτερη ήττα. Και γι' αυτό έπαιξε έναν καταστροφικό ρόλο για τα συμφέροντα των ΗΠΑ και τα δικά μας, και να μην το αναλύσω τώρα, ο Τραμπ, όταν έδωσε την άδεια στον Ερντογάν να εισβάλλει στη Συρία και όταν έδωσε εντολή τα στρατεύματά του να αποχωρήσουν, και λένε ότι ήταν οι κατσαρόλες που έκαναν το συσίτιο, έβραζε το φαγητό και πήγαν οι Ρώσοι, τα βρήκαν έτοιμα και έχουν πάρει τη θέση που είχαν οι Αμερικανοί και έχουν πάρει οι Ρώσοι. Πάνε να τους βγάλεις τώρα από εκεί. Αυτά για τον Τραμπ, γιατί ορισμένοι μου χειροκροτάτε. Δεν λέω ότι δεν θα κάνει και σωστά πράγματα, κατά αυτά αφορούν την Αμερική. Εγώ λέω για πράγματα που σχετίζονται και με τα δικά μας εθνικά συμφέροντα στην περιοχή. Πάμε στο επόμενο θέμα. Όχι να το βάλουμε στο ίδιο. Ο Ερντογάν, να ξαναπούμε τι ακριβώς είπε, ήταν στο Ρίζιο. Το Ρίζιο είναι ο νομός από τον οποίο κατάγεται, βρίσκεται βορείως της Τραπεζούντας, ελληνικότατη πόλη χτισμένη από Έλληνες. Λίγο πάνω από το Ρίζιο υπήρχε και υπάρχει ακόμα η κομμόπολη Αθήνα, έτσι την ονομάζει ακόμα ο κόσμος εκεί. Παζάρ την έχουν μετονομάσει, αλλά ο κόσμος λέει Αθήνα, πήγα. Όλοι λένε πάμε στην Αθήνα. Και υπήρχε εκεί ναός της Αθηνάς, εξού και το όνομα. Τώρα υπάρχει ένα κτίσμα μέσα στη θάλασσα που λέγεται το κάστρο του Κοριτσιού. Πήγε λοιπόν εκεί μιλώντας στους συμπατριώτες του, κοιτάξτε τι είπε. Κοιτάξτε, λέει, ποιες ήταν οι εισαγωγές μας και ποιες οι εξαγωγές μας στην αμυντική βιομηχανία πριν αναλάβουμε εμείς και πού φτάσαμε τώρα.
Αλλά αγαπητά μου αδέλφια, τίποτα από αυτά να μην μας ξεγελάει. Εμείς πρέπει να είμαστε πολύ δυνατοί, ώστε αυτό το Ισραήλ να μην μπορεί να κάνει αυτά που κάνει στην Παλαιστίνη. Εμείς όπως μπήκαμε στο Καραμπάχ, εμείς όπως μπήκαμε στη Λιβύη, μπορούμε να κάνουμε το ίδιο και σε αυτούς. Δεν υπάρχει τίποτε που δεν μπορούμε να κάνουμε. Απλά πρέπει εμείς να είμαστε δυνατοί για να μπορέσουμε να κάνουμε τι? Να κάνουμε αυτά τα βήματα. Ο Υπουργός Εξωτερικών του Ισραήλ, ο Ερντογάν ακολουθεί, ο Ισραήλ Κάτς. Ανάρτηση, φωτογραφία του Ερντογάν και δίπλα του Σαντάμ Χουσέιν. Λίγο πριν κρεμαστεί με τα γένεια όπως τον πιάσανε. Ο Ερντογάν ακολουθεί τον δρόμο του Σαντάμ Χουσέιν και απειλεί να επιτεθεί στο Ισραήλ. Ας τον αφήσουμε να θυμηθεί τι συνέβη εκεί, στο Ιράκ και πώς τελείωσε με τον Σαντάμ Χουσέιν. Ο Γιαΐρ Λαπίντ, ηγέτης της αντιπολίτευσης, και αυτός με ανάρτηση στο X. Δεν θα δεχτούμε απειλές από έναν επίδοξο δικτάτορα. Ο κόσμος και ιδιαίτερα τα μέλη του ΝΑΤΟ πρέπει να καταδικάσουν έντονα τις εξωφρενικές απειλές του κατά του Ισραήλ και να τον αναγκάσουν να σταματήσει την υποστήριξή του προς τη Χαμάς. Δεν θα δεχτούμε απειλές από έναν επίδοξο δικτάτορα. Απαντάει ο Τσελίκ τώρα στον Ισραήλ Κάτς. Λοιπόν, αντιπρόεδρος του κόμματος του Ερντογάν, ο Μέρ Τσελίκ, παρομοίασε τον Κάτς με τον Υπουργό Εξωτερικών της κυβέρνησης Χίτλερ, τον Ρίμπερτορπ, και λέει: ο Ισραηλινός Υπουργός Εξωτερικών Κάτς όχι μόνο ξεπέρασε τα όρια με τις δηλώσεις που έκανε προς τον πρόεδρό μας, ο οποίος υπερασπίζεται τις ανθρώπινες αξίες και την ειρήνη, αλλά απέδειξε ότι είναι ναζί. Αυτές οι επιθέσεις στον πρόεδρό μας είναι επιθέσεις όσων είναι εχθροί των ανθρώπινων αξιών, της συνείδησης και της αξιοπρέπειας. Φαίνεται ότι ο Ισραηλινός Υπουργός Εξωτερικών Κάτς πήρε ως παράδειγμα τον Υπουργό Εξωτερικών του Χίτλερ, Ρίμπερτορπ. Ο Ρίμπερτορπ δικάστηκε για εσκεμμένη διεξαγωγή πολέμου, σχεδιασμό εγκλημάτων πολέμου και εγκλημάτων κατά της ανθρωπότητας και διάπραξη εγκλημάτων κατά της ειρήνης. Υπενθυμίζουμε στον Κάτς ότι ο Ρίμπερτορπ δεν είναι καλό παράδειγμα. Το δίκτυο με το οποίο διάπρασε εγκλήματα κατά της ανθρωπότητας θα δικαστεί αργά ή γρήγορα. Του Ισραήλ, έτσι. Αυτό λέει. Αυτά, παιδιά, δικά σας είναι. Η Τουρκία που έχει γίνει αυτό που έχει γίνει, έγινε με την ανοχή και με την υποστήριξη των ΗΠΑ της Αμερικής, της Βρετανίας και του Ισραήλ. Τώρα που σας ενοχλεί, τώρα πρέπει να καταλάβετε το λάθος που έχετε κάνει. Εντάξει, και η Κύπρος βρίσκεται σε αυτή την κατάσταση γιατί αυτή η τριάδα, ΗΠΑ, Βρετανία και Ισραήλ, ήθελαν την Τουρκία πάνω στο νησί. Φάτε τους στη μάπα τώρα. Άντε βγάλτε τους τώρα από εκεί που τους βάλατε. Πάμε τώρα στο μεγάλο θέμα, έτσι, που είναι το ενδεχόμενο ενός γενικευμένου πολέμου μεταξύ Ισραήλ και Λιβάνου, το οποίο και Χεσμολάχ, αν γίνει, θα εμπλέξει και τον Λίβανο στον πόλεμο. Αν γίνει αυτό, υπάρχουν μεγάλες πιθανότητες να εμπλακεί και το Ιράν. Αν εμπλακεί το Ιράν, θα εμπλακούν και οι άλλες δυνάμεις του άξονα, δηλαδή ο παράλληλος στρατός που διατηρεί το Ιράν μέσα στο Ιράκ, που φτάνει τις 200.000 άντρες, με πυραυλικές δυνατότητες, παρακαλώ, ήδη έχει χτυπήσει το Ισραήλ αρκετές φορές. Θα εμπλακεί το κίνημα Ανσαρουλάχ της Ιεμένης και πιθανόν, αν υπάρξει γενική αναταραχή και βρει ευκαιρία, θεωρήσει ότι μπορεί η Συρία, παρά τα προβλήματα που έχει, μπορεί να εμπλακεί και η Συρία. Αν γίνει αυτό, υποχρεωτικά θα εμπλακούν και οι ΗΠΑ, γιατί αν δεν εμπλακούν θα κινδυνεύσει η ασφάλεια του Ισραήλ, ακόμα και η ύπαρξή του. Ισχυρό είναι το Ισραήλ, γιατί διαβάζω, λένε διάφορα, είναι ισχυρό πολύ ανώτερο από όλες τις δυνάμεις της περιοχής. Σε όλα. Αλλά υπάρχει και το ποσοτικό, δεν είναι μόνο το ποιοτικό. Και όσον αφορά το ποιοτικό, δεν ξέρουμε ποιες είναι οι πραγματικές δυνατότητες του Ιράν στα υπερηχητικά όπλα. Αν έχει υπερηχητικούς πυράβλους που δεν μπορεί να αντιμετωπίσει αποτελεσματικά το Ισραήλ, ή αν υπάρχει μια πυκνότητα πυραυλικών επιθέσεων από όλους αυτούς που είπα, που θα εξαντλήσει τις δυνατότητες του Ισραήλ, τις αντιπυραυλικές δυνατότητες, τότε θα κινδυνεύσει η ασφάλεια του Ισραήλ. Και το Ισραήλ μόνο του
είναι αμφίβολο αν μπορεί να τα βγάλει πέρα με όλους. Θέλει την υποστήριξη των ΗΠΑ, όχι μόνο σε όπλα, ενεργό υποστήριξη. Αν εμπλακούν οι ΗΠΑ, είναι πιθανόν να εμπλακούν κι άλλοι. Ρωσία, Κίνα. Τι πιστεύετε ότι θα γίνει μετά? Εντάξει, πάμε να δούμε τώρα. Όλα αυτά γιατί είχαμε μία επίθεση της Χεσμολάχ στα κατεχόμενα υψώματα του Γκολάν, υψίπεδα του Γκολάν. Μεγάλο κανάλι στην Ελλάδα λέει τα ελεγχόμενα από το Ισραήλ υψίπεδα του Γκολάν. Δεν είναι κατεχόμενα. Συγγνώμη δηλαδή. Όπως λέμε κατεχόμενα τα εδάφη που κατέχουν οι Τούρκοι στην Κύπρο, έτσι πρέπει να λέμε κατεχόμενα και αυτά. Δεν θα αλλάξουμε τις λέξεις. Και δεν γινόμαστε περισσότερο φίλοι με το Ισραήλ αν αλλάζουμε τις λέξεις. Με το Ισραήλ γινόμαστε φίλοι όταν βάζουμε κάτω τα κοινά μας συμφέροντα και συμφωνούμε σαν κύριοι. Εδώ είμαστε μαζί για να εξυπηρετήσουμε αυτά τα κοινά συμφέροντα. Όχι γενικώς να αλλάζουμε τα νοήματα. Τότε πλήττουμε τα δικά μας συμφέροντα και να σας πω κάτι, δεν μας σέβεται και το Ισραήλ. Διότι σε σέβεται ο άλλος όταν είσαι κανονικό κράτος. Κανονικό κράτος. Εκεί λοιπόν βάρεσε η Χεσμολάχ, ένας πύραυλος έπεσε νομίζω σε ένα γήπεδο 5x5 και σκοτώθηκαν 12 παιδιά από 9 μέχρι 15 ετών. Τρεβατίστηκαν και 30 άλλοι άνθρωποι. Καλά, έγινε χαμός όλο τον κόσμο ή τέλος πάντων στον περισσότερο κόσμο, στο δυτικό κόσμο, στους φίλους του Ισραήλ. Έχουμε καταδικαστικές ανακοινώσεις καταδίκης δηλαδή, και έχουμε και τον ΟΗΕ, την Ευρωπαϊκή Ένωση, και έχουμε και το Ισραήλ. Γύρισε εσπευσμένο ο Νετανιάχου, έκανε πολεμικό συμβούλιο και πήραν κάποιες αποφάσεις, θα τις δούμε παρακάτω. Εκεί κατηγορείται η Χεσμολάχ ότι έριξε τον πύραυλο. Ο πύραυλος, λέει το Ισραήλ, ότι είναι Φάλακ 1, Ιρανικός πύραυλος του Ιράν ή Ιρανικής προέλευσης. Μπορεί να τον κατασκευάζουν στο Λίβανο, αλλά είναι Ιρανικής σχεδιάσης και προέλευσης. Αυτό φαίνεται ότι δεν αμφισβητείται, αν και αρνείται η Χεσμολάχ. Έρχεται λοιπόν ο Λίβανος τώρα και τι λέει? Να γίνει διεθνής έρευνα. Προσέξτε. Η Βηρητός ζήτησε σήμερα τη διενέργεια διεθνούς έρευνας για το φωνικό κτύπημα στα κατεχόμενα από το Ισραήλ στα υψίπεδα του Γκολάν με 12 νεκρούς, για το οποίο το Ισραήλ κατηγορεί τη Χεσμολάχ και προειδοποίησε ότι μια Ισραηλινή επίθεση στο Λίβανο θα μπορούσε να προκαλέσει περιφερειακή ανάφληξη. Η Βηρητός προειδοποίησε. Σύμφωνα με το Ισραήλ, επίθεση με ρουκέτα από το Λίβανο σε γήπεδο ποδοσφαίρου στην πόλη Ματζάλ Σάμς, είναι Δρούζοι Άραβες εκεί, στο κατεχόμενο Γκολάν. Σκότωσε 12 παιδιά και εφήβους ηλικίας 10 έως 16 ετών προχθές το Σάββατο και τραυμάτισε άλλους 30. Ενώ ένας 13χρονος αγνοείται, λέει. Σύμφωνα με το Ισραήλ, πρόκειται για έναν ιρανικής κατασκευής πύραυλο Φάλακ 1, ο οποίος έφερε εκρηκτική κεφαλή 53 κιλών. Η Χεσμολάχ, η οποία αρνείται ότι ευθύνεται για την επίθεση, είναι η μόνη που έχει τέτοιους πυράβλους στην περιοχή. Δήλωσε το Ισραηλινό Υπουργείο Εξωτερικών. Σε ανακοίνωσή του που κυκλοφόρησε από το επίσημο Εθνικό Πρακτορείο Ειδήσεων, ο Υπουργός Εξωτερικών του Λιβάνου, Αμπντάλα Μπου Χαμπίμπ, ζήτησε τη διεξαγωγή διεθνούς έρευνας ή διεξαγωγή συνεδρίασης της Τριμερούς Επιτροπής της UNIFIL, είναι η δύναμη του Οργανισμού Ηνωμένων Εθνών Ειρηνευτικής στο Λίβανο, για να μάθουμε την αλήθεια σχετικά με αυτή την επίθεση. Αμφισβητεί την αλήθεια ή την άποψη του Ισραήλ, ο Λίβανος. Η Τριμερής Επιτροπή συγκεντρώνει στρατιωτικούς αξιωματούχους από το Λίβανο και το Ισραήλ, τεχνικά σε εμπόλεμη κατάσταση, και εκπροσώπους της προσωρινής δύναμης των ΗΠΑ που έχουν αναπτυχθεί στο Νότιο Λίβανο. Ο Υπουργός απέκλεισε το ενδεχόμενο η ισχυρή Χεσμολάχ, η οποία κυριαρχεί στην πολιτική ζωή στο Λίβανο, να έχει στοχοθετήσει αμάχους. Απέκλεισε το ενδεχόμενο, διαβεβαιώνοντας ότι έχει στοχοποιήσει μόνο στρατιωτικές θέσεις από την έναρξη του πολέμου στη Γάζα τον Οκτώβριο. Εγώ έχω δει να χτυπάει και σπίτια, χωρίς νεκρούς όμως, στη Μετούλα και αλλού, έτσι. Ο ίδιος εκτίμησε ότι η επίθεση θα μπορούσε να έχει πραγματοποιηθεί από άλλες οργανώσεις ή ότι μπορεί να είναι λάθος του Ισραήλ ή ακόμα και λάθος της Χεσμολάχ.
Ο Υπουργός ζήτησε να εφαρμοστεί και από τα δύο μέρη η απόφαση 1701 του ΟΗΕ, που εγκρίθηκε μετά τον πόλεμο του 2006 μεταξύ της Χεσμολάχ και του Ισραήλ, ορίζοντας ότι μόνο ο Λιβανέζικος στρατός και η UNIFIL θα πρέπει να αναπτυχθούν στο νότο του Λιβάνου. Μία επίθεση μεγάλης κλίμακας στο Λίβανο θα οδηγήσει στην επιδείνωση της κατάστασης στην περιοχή και θα προκαλέσει ένα περιφερειακό πόλεμο, προειδοποίησε ο Υπουργός Εξωτερικών του Λιβάνου, ενώ το Ισραήλ απείλησε να κάνει τη Χεσμολάχ να πληρώσει υψηλό τίμημα. Τώρα, το Συμβούλιο Εθνικής Ασφάλειας στο Ισραήλ, το πολεμικό συμβούλιο ας πούμε, συνεδρίασε για 4 ώρες και εξουσιοδότησε τον Νετανιάχου και τον Γιωάβ Γκάλαντ, τον Υπουργό Άμυνας, να αποφασίσουν για το μέγεθος, την κλίμακα δηλαδή, και το χρονοδιάγραμμα της απάντησης. Πότε θα χτυπήσουν και πόσο θα διαρκέσει. Δεν ψήφισαν, απήχαν από την ψηφοφορία της απόφασης οι δύο ακροδεξιοί εθνικιστές, ο Υπουργός Οικονομικών Μπεζαλέλ Σμότριχ και ο Υπουργός Εθνικής Ασφάλειας Ιταμάρ Μπεν Γβίρ. Υπόθηκαν κι άλλα για τους ομήρους, γύρισαν από τη Ρώμη που είχανε, θα τα ξαναπούν τις επόμενες μέρες, λέει, για το θέμα της κατάπαυσης του πυρός στη Γάζα. Τώρα, ο Υπουργός Εξωτερικών του Λιβάνου, πάλι ο Μουχαμπίμπ, σύμφωνα με τους Times of Israel, ανέφερε ότι η Βηρητός έλαβε καθησυχαστικά μηνύματα από τις αρμόδιες χώρες ότι τα αντίπαινα του Ισραήλ για τη προχθεσινή φωνική επίθεση με ρουκέτες στην πόλη Ματζάλ Σάμς θα είναι περιορισμένα, όπως και η επακόλουθη αντίδραση της Χεσμολάχ. Δηλαδή τα συζήτησαν όπως έγινε και με το Ιράν. Θα μου ρίξεις τόσα, θα σου ρίξω τόσα και θα τελειώσουμε. Ο Μουχαμπίμπ δήλωσε νωρίτερα ότι η Χεσμολάχ είναι έτοιμη να αποσυρθεί πέρα από τον ποταμό Λιτάνι, που εκτείνεται περίπου 29 χιλιόμετρα από τα σύνορα Ισραήλ-Λιβάνου, εάν το Ισραήλ σταματήσει τις παραβιάσεις του. Ποιες παραβιάσεις? Να μην βαράει τη Γάζα? Δεν πρόκειται να γίνει αυτό. Τώρα λένε ότι μπορεί ο πύραυλος αυτός να κατευθυνόταν σε στρατιωτικό στόχο και να τον κατέριψε το Ισραήλ με ένα αντιαεροπορικό και να έπεσε εκεί, ή να έπεσε ένα αντιαεροπορικό του Ισραήλ. Είναι ένα από τα σενάρια που βάζουν. Πάντως έχουμε παρεμβάσεις των πάντων να μην έχουμε η απάντηση του Ισραήλ να μην είναι τέτοια που θα προκαλέσει ένα περιφερειακό πόλεμο. Το Ιράν προειδοποίησε ότι μια ευρείας κλίμακας επίθεσης αντιπίνων στο Λίβανο θα έχει συνέπειες. Ο Λίβανος ζήτησε να διερευνηθεί διεθνής έρευνα. Η Αίγυπτος χτύπησε καμπανάκι για τους κινδύνους που κρύβει ένα νέο μέτωπο στο Λίβανο. Η Τουρκία είπε θα εισβάλλει. Η Συρία κατήγγειλε τις ψευδείς κατηγορίες του Ισραήλ εναντίον της Χεσμολάχ. Μπορεί να πρόκειται για αστοχία ή για πύραυλο της Ισραηλινής αντιαεροπορικής άμυνας που εκτοξεύτηκε για να αναχαιτιστεί στόχο στον αέρα, εκτίμησε ο Ριάντ Καουάτζη, διευθυντής του Ινστιτούτου Στρατιωτικών Αναλύσεων της Εγγύης Ανατολής και του Κόλπου, ΙΝΕΓΜΑ. Αυτό ακριβώς υποστηρίζει η Χεσμολάχ. Το φωνικό χτύπημα ήρθε, λέει, από Ισραηλινό αντιαεροπορικό πύραυλο, προσθέτοντας ότι η κοινότητα των Δρούζων δεν υπήρξε ποτέ στόχος της Χεσμολάχ. Η ρουκέτα ήταν ιρανική και εκτοξεύτηκε από τη Χεσμολάχ, τονίζει από την πλευρά του ο Λευκός Οίκος. Ανέστηλαν τις πτήσεις τους Lufthansa, Eurowings και Swiss International, όπως και η Middle East Airlines, για Βηρητό. Ο Νετανιάχου επισκέφτηκε σήμερα την πόλη όπου έγινε το κτύπημα, το πολύνεκρο, και υποσχέθηκε ότι θα δοθεί σκληρή απάντηση μετά το βομβαρδισμό που στοίχησε τη ζωή σε 12 νέους. Τα παιδιά αυτά είναι δικά μας. Το κράτος του Ισραήλ δεν θα αφήσει και δεν μπορεί να αφήσει να περάσει αυτό. Η απάντησή μας θα έρθει και θα είναι σκληρή. Δεκάδες άνθρωποι που είχαν συγκεντρωθεί στο Ματζάλ Σάμς διαμαρτύρονται για την επίσκεψη Νετανιάχου πίσω από τις μεταλλικές μπάρες και υπό την επιτήρηση ισχυρών αστυνομικών δυνάμεων, ανέφερε ένας δημοσιογράφος του γαλλικού πρακτορείου. Γιατί διαμαρτύρονταν αυτοί? Είναι Δρούζοι. Γιατί? Ο Μαχμούτ Αμπάς θα επισκεφτεί την Τουρκία και θα μιλήσει στην τουρκική εθνοσυνέλευση, ο πρόεδρος της Παλαιστινιακής Αρχής. Ο Λαυρόφ: ο Νετανιάχου δεν θα σταματήσει τον πόλεμο μέχρι να καταστρέψει τη Χαμάς.
Όμως αυτό είναι αδύνατο να καταστραφεί ολοκληρωτικά η Χαμάς. Ο αρχηγός της αξιωματικής αντιπολίτευσης στο Ισραήλ είπε για τον Ερντογάν αυτά που είπαμε. Ο πρώην πρωθυπουργός του Ισραήλ, Ehud Barak, κάνει έκκληση για προετοιμασία πολιτικής ανυπακοής κατά του Νετανιάχου, της κυβέρνησής του, σύμφωνα με το Ισραηλινό κανάλι 14. Οι Ισραηλινές δυνάμεις πυρπόλησαν σπίτια Παλαιστινίων εκτοπισμένων στον προσφυγικό καταβλισμό Al-Nuseirat στην κεντρική λωρίδα της Γάζας. Χιλιάδες Παλαιστίνοι πολίτες βρίσκονται στους δρόμους μετά από εντολές εκένωσης του Ισραηλινού στρατού για τον προσφυγικό καταβλισμό Al-Bureiz, απειλώντας με επικείμενη εισβολή στον ίδιο κατεστραμμένο καταβλισμό. Ο πρωθυπουργός της Μεγάλης Βρετανίας, Στάρμερ, είπε στον Ισραηλινό πρόεδρο Χέρτζογκ για την ανάγκη να γίνουν άμεσα βήματα προς μια κατάπαυση του πυρός στη Γάζα, αναφέρει το Reuters. Εκπρόσωπος της Χεσμολάχ του Λιβάνου, Μοχαντέμ Αφίφ: αρνούμαστε κατηγορηματικά την επίθεση στο Μασδαλ Σαμ στα βόρεια υψίπεδα του Γκολάν. Το κίνημα της Χεσμολάχ φέρει την ευθύνη για την επίθεση με ρουκέτες στα υψίπεδα του Γκολάν, είπε ο εκπρόσωπος του Συμβουλίου Εθνικής Ασφάλειας των ΗΠΑ, Αντριάν Γουάτσον. Σύμφωνα με δημοσιεύματα των Ισραηλινών μέσων ενημέρωσης, οι Ισραηλινές ενόπλες δυνάμεις μεταφέρουν πυροβολαρχίες και πυράβλους του σιδηρού θόλου στα σύνορα με το Λίβανο. Οι Ισραηλινά μη επανδρομένα αεροσκάφη πραγματοποιούν εντατικές πτήσεις στον ουρανό του Λιβάνου. Σύμφωνα με Ισραηλινά μέσα μαζικής ενημέρωσης, έχει σταλεί επίγουσα κλήση σε γενικούς χειρουργούς, θωρακοχειρουργούς, χειρουργούς τραυματισμών και αναισθησιολόγους για να βοηθήσουν το προσωπικό νοσοκομείο στο βόρειο Ισραήλ κοντά στα σύνορα με το Λίβανο, που σημαίνει ότι επίκειται κάτι. Ο Λευκός Οίκος προειδοποίησε τον Υπουργό Άμυνας του Ισραήλ ότι ένα χτύπημα στη Βηρητό θα έθετε την κατάσταση εκτός ελέγχου. Σύμφωνα με το Axios, ανώτερος αξιωματούχος των ΗΠΑ προειδοποίησε τον Ισραηλινό Υπουργό Άμυνας ότι αν επιτεθεί στη Βηρητό η κατάσταση μπορεί να ξεφύγει από τον έλεγχο. Ισραηλινό κανάλι 14. Το Ισραήλ λέει στη Γαλλία ότι προετοιμάζεται για μια ισχυρή και ευρεία απάντηση κατά της Χεσμολάχ και της Ιρανικής δύναμης Κουτς στη Συρία και το Λίβανο. Ο αντιπρόεδρος του Λιβανικού Κοινοβουλίου: εάν υπάρξουν απώλειες αμάχων στη Βηρητό και τα προάστια της, και αν γίνει η Βηρητό στα προάστια στόχος επίθεσης, δεν θα το θεωρήσουμε μια ισορροπημένη και περιορισμένη απάντηση. Χεσμολάχ: αν χτυπήσετε τη Βηρητό ή τον νότο του Λιβάνου, θα χτυπήσουμε όλο το Ισραήλ, ειδικά το Τελ Αβίβ με πυράβλους. Ο στρατιωτικός εκπρόσωπος της Καταΐμπ Χεσμολάχ είναι η δύναμη αυτή στο Ιράκ, ο Τζαφάρ Αλ-Κουσεϊνί: εάν η σιωνιστική οντότητα τολμήσει να κλιμακώσει τις επιχειρήσεις εναντίον οποιοδήποτε μέρος του άξονα, οι νέοι κανόνες εμπλοκής δεν θα είναι υπέρ τους, ούτε υπέρ του χορηγού τους της κακής Αμερικής. Ο Axios, επικαλούμενος Αμερικανούς και Ισραηλινούς αξιωματούχους, ισχυρίζεται ότι ένας ολοκληρωτικός πόλεμος μεταξύ Ισραήλ και Χεσμολάχ θα μπορούσε να οδηγήσει σε περιφερειακό πόλεμο. Οι ΗΠΑ καλούν τους πολίτες τους να εγκαταλείψουν αμέσως το Λίβανο. Ο κίνδυνος περαιτέρω αποσταθεροποίησης της κατάστασης στη Μέση Ανατολή μετά την επίθεση στα υψίπεδα του Γκολάν ανησυχεί το Λονδίνο, σύμφωνα με τον Βρετανό Υπουργό Εξωτερικών Dave Lammy. Το Ηνωμένο Βασίλειο καταδικάζει την επίθεση στα υψίπεδα του Γκολάν, η οποία σκότωσε τραγικά τουλάχιστον 12 άτομα. Ανησυχούμε βαθιά για τον κίνδυνο περαιτέρω κλιμάκωσης και αποσταθεροποίησης της περιοχής. Ήμασταν ξεκάθαροι ότι η Χεσμολάχ πρέπει να σταματήσει τις επιθέσεις της. Η Χεσμολάχ είπε ότι θα εκτόξευε πυράβλους μεγάλου βελληνικούς κατά του Ισραήλ εάν δεχόταν επίθεση στη Βηρητό. Λοιπόν, αυτά είχαμε να πούμε και για το σοβαρό θέμα που είναι ο πιθανός γενικευμένος πόλεμος στη Μέση Ανατολή, μια κατάσταση που θα θέσει σε κίνδυνο και την περιφερειακή αλλά και την παγκόσμια ειρήνη και ασφάλεια. Έχουμε και άλλα θέματα τα οποία δυστυχώς λόγω του πέρατος του χρόνου δεν θα αναφερθούμε σε αυτά, θα μείνουμε σε αυτά, θα κλείσουμε εκφράζοντας τις ελπίδες μας ότι θα γίνει αυτό που υπόθηκε, οριοθετημένη χρονικά και όσον αφορά την έκτασή της η απάντηση του Ισραήλ και οριοθετημένη και ανταπάντηση της Χεσμολάχ για να σταματήσει εδώ, αν και δεν σταματάει αυτή η φωτιά, αλλά εν πάση περιπτώσει να μην μας πάρει όλους μέσα.
Κατά τα άλλα, ένας Ερντογάν που απειλεί ότι θα εισβάλλει στο Ισραήλ, το βασικότερο σύμμαχο των ΗΠΑ, πώς είναι δυνατόν να υποχωρήσει από τις θέσεις που έχει εκφράσει στο Κυπριακό και να δεχθεί μια λύση η οποία είναι χειρότερη από την κατάσταση που είναι σήμερα πάνω στο νησί. Αυτό το ερώτημα ας το απαντήσουν όσοι ετοιμάζονται να παίξουν πάλι στα ζάρια την τύχη της Κυπριακής Δημοκρατίας και του Κυπριακού Ελληνισμού και όχι μόνο. Καληνύχτα, να είστε όλες και όλοι καλά.